Φαντάσου τον John Lennon να κάνει τον Gollum. Αν σου πω ότι ήμασταν πολύ κοντά στο να γίνει αυτό. Πριν συνεχίσεις, μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe και να χτυπήσεις το καμπανάκι για να μην χάνεις καμία από τις μουσικές μας ιστορίες. Σήμερα θα βουτήξουμε σε μια από τις πιο ιδιαίτερες συνεργασίες που δεν έγιναν ποτέ. Οι Beatles ήταν οι πρώτοι που οραματίστηκαν μια ταινία Lord of the Rings. No one knows it's here, do they? Και όσο και αν δεν το πιστεύεις, έφτασαν πάρα πολύ κοντά να το πετύχουν 30 ολόκληρα χρόνια πριν το κάνει ο Peter Jackson με τη γνωστή τριλογία. Στα μέσα της δεκαετίας του 60, οι Beatles ήταν ασφαλώς τεράστια αστέρια όχι μόνο της μουσικής αλλά και του κινηματογράφου. Με το Hard Day's Night και το Help είχαν εκτοξευθεί σε όλες τις αίθουσες που παίζανε τις μούρες στο Fab Four. Το 1967 όμως έψαχναν κάτι για να ανανεώσει αυτή την κινηματογραφική τους καριέρα. Και επειδή ως γνωστόν, οι Beatles ήθελαν να ονειρεύονται πολύ μεγάλα πράγματα, τι πιο μεγάλο από το Lord of the Rings. Την ίδια εποχή, ο Tolkien με τα βιβλία του Lord of the Rings γνώριζε πολύ μεγάλη δημοσιότητα. Δεν ήθελε και πολύ λοιπόν οι Beatles να ενώσουν τις τελίτσες και να πούνε ότι διάσημος αυτός, διάσημοι εμείς, γιατί να μην γίνουμε όλοι ακόμα πιο διάσημοι. Οι συζητήσεις είχαν φτάσει μάλιστα σε τέτοιο επίπεδο που είχαν αποφασίσει και ποιον ρόλο θα έπαιζε ο καθένας. Ο John Lennon θα ήταν τον Gollum, τον Paul McCartney να κάνει τον Frodo, ο George Harrison θα ήταν ο Gandalf που θα κινούσε τα νήματα και ο Ringo Starr ποιος άλλος εκτός από τον Sam. Πες μου κάτω στα comments αν συμφωνείς με αυτό το μοίρασμα των ρόλων. Σκέψου το Lennon τώρα κάπου εκεί έξω από το Mount Doom να λέει My precious, imagine all the hobbits. Και αν νομίζεις ότι όλα αυτά σου ακούγονται ιδιαίτερα παράξενα, μάντεψε ποιον είχαν επιλέξει για σκηνοθέτη της ταινίας. Ποιος ήταν πολύ διάσημος τότε? Ναι, καλά το μάντεψες, ο Stanley Kubrick, που είχε κάνει ήδη την Οδύσσεια του διαστήματος και το Κουρδιστό Πορτοκάλι. Σκέψου τώρα να αναλάμβανε όντως τη σκηνοθεσία ο Stanley Kubrick και να έφερε μια τέτοια αισθητική στον κόσμο του Tolkien. Τώρα που το σκέφτομαι, μοιάζει πολύ ενδιαφέρον. Ο Stanley Kubrick όμως ήταν γνωστός για τα όχι που έλεγε. Θεώρησε ότι μια τέτοια παραγωγή δεν μπορούσε να συμβεί ακόμα εκείνη τη δεκαετία και είχε μάλλον απόλυτο δίκιο. Απορρίπτει την ιδέα των Beatles και σκεφτείτε πόσο δύσκολο ήταν ακόμα και την δεκαετία των Zeros να γίνει πραγματοποιήσιμη μια τέτοια φοβερή τριλογία. Ακόμα όμως και μετά το όχι του Kubrick, οι Beatles δεν έπαψαν να σκέφτονται αυτό το project. Έπρεπε μόνο να πάρουν την άδεια του ίδιου του Tolkien, ο οποίος δυστυχώς δεν ήταν και πολύ μεγάλος φαν των Beatles. Φοβήθηκε μήπως ο μαγικός του κόσμος καταλήξει να γίνει ένα ακόμα musical των Beatles. Για την ακρίβεια, με το που έφτασε η πρώτη κουβέντα στα αυτιά του, αμέσως τα έκλεισε. Ένα βροντερό όχι λοιπόν στους Beatles από τον Tolkien. Για την ακρίβεια, έχει σωθεί και η ίδια η κουβέντα που είπε ότι η ιστορία μου δεν θέλω να καταλήξει ένα pop culture circus. Ένα τσίρκο δηλαδή της pop κουλτούρας. Σκεφτείτε λοιπόν ότι όταν έλεγε αυτή την κουβέντα, άκουγε το Yellow Submarine. Αυτό το μεγαλειώδες έργο της pop κουλτούρας. Αλλά για κάτσε λίγο. Σκέψου τι θα γινότανε αν όντως είχε συμβεί αυτό. Μιλάμε για μια ταινία η οποία θα ήταν μέσα στην ψυχεδέλεια του Kubrick. Θα ήταν μέσα στην ευχάριστη pop διάθεση των Beatles και μέσα στη μαγεία που έτσι κι αλλιώς έχει ο κόσμος του Tolkien. Το θέμα μας ίσως όμως να ήταν το soundtrack. Πόσο επική θα μπορούσαν να είναι τότε οι Beatles? Το Dear Prudence θα μου έκανε για εισαγωγικό τραγούδι. Και η πρώτη ταινία της τριλογίας σίγουρα θα μπορούσε να φέρει τον τίτλο Rings Lonely Heart Club Band. Έτσι κι αλλιώς η πρώτη ταινία είχε να κάνει με την ομάδα και τους στόχους της. Οι Beatles για να ξεπεράσουν αυτά τα βροντερά όχι του Kubrick και του Tolkien δημιουργήσανε μια animation ταινία πάνω στο Yellow Submarine. Εκεί μάλιστα υπάρχει μια τεράστια μάχη απέναντι στους Blue Minis in Pepperland. Ακόμα λοιπόν και αν δεν συνέβη η ταινία Lord of the Rings με τους Beatles, μπορούμε να πάρουμε κάποια στοιχεία από το πώς θα μπορούσε να είναι μέσα από αυτή την προσπάθεια των Beatles, το Yellow Submarine, το οποίο έχει ψυχεδέλεια, έχει pop κουλτούρα και ασφαλώς έχει και μια τάση προς το επικό. Αν ψήθηκες κι εσύ για κάτι που δεν συνέβη ποτέ, που είναι η ταινία Lord of the Rings με τους Beatles, γράψε μου κάτω πώς θα μπορούσαν να μοιραστούν οι ρόλοι, ποιον θα έπαιζε ο καθένας από τους Fab Four και ποιους καλεσμένους μουσικούς θα μπορούσαμε να έχουμε στους υπόλοιπους ρόλους. Η σύνδεση βέβαια δεν σταμάτησε εκεί, καθώς ο Peter Jackson πριν λίγα χρόνια έφερε μαζί ό,τι εικόνες και ό,τι backstage υλικό υπήρχε από τις ηχογραφήσεις του Let It Be και του White Album και έφτιαξε ένα φανταστικό documentary, το Get Back. Μήπως θα ήταν μια καλή ευκαιρία αυτή η παράξενη σύνδεση, αυτός ο παράξενος κύκλος γεγονότων και πραγμάτων να φέρει πάλι κοντά τον Peter Jackson, τους Beatles και τον Tolkien. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο να ακούτε πολύ Beatles και να βλέπετε πολύ Lord of the Rings. Και το Rings of Power, γιατί όχι.